Γιώργος Θαναηλάκης και θα δώσουμε το λόγο στον ανταποκριτή μας. Και είναι Πόρτο εναντίον Ρεάλ Μαδρίτης. Γιώργο, τι έχεις να πεις για τον αγώνα? Λοιπόν, Χρήστο, όλοι πιστεύουμε ότι θα γίνει ενδιαφέρον αγώνας. Οι δύο ομάδες θα μπουν δυνατά στον αγωνιστικό χώρο και το κλειδί είναι να μείνουν οι ομάδες συγκεντρωμένες στο στόχο τους. Εδώ είμαστε. Για να δούμε. Δεν τα κατάφερε εδώ. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Όχι, δεν τα καταφέρνει εδώ. Ντεφούρ. Ντι Μαρία. Μαγκαλά. Λούτσο Κονζάλες. Ντεφούρ. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίχτη του εδώ. Τίποτα. Τον σταμάτησε. Αλεξάνδρο. Υπάρχει ένα άνοιγμα τα πλάγια. Ωραία εναλλαγή της μπάλας για αντεπίθεση. Μάικον. Μαγκαλά. Ντεφούρ. Λούτσο Κονζάλες. Κατάφερε και έχασε την μπάλα. Ζωάο Μουτίνιο τώρα. Πήρε την μπάλα. Εσχέν. Ζωάο Μουτίνιο τώρα. Λούτσο Κονζάλες. Ναι, πέρασε η παλιά. Έτοιμος για το σουτ. Αυτή η παλιά ήταν πραγματικά άψογη. Αναμφισβήτητα αυτή η κάθετη παλιά ήταν δείγμα της ποδοσφαιρικής του ευφυΐας. Αν είχε μπει, το μισό γκολ θα ήταν δικό του. Με σούτ το Ζήλ. Θα κάνει τη σέντρα. Αυτός ο παίκτης είναι καλός και στο ψηλό παιχνίδι. Θέλει προσοχή. Εκμεταλλεύτηκε άριστα την πτέρυγα και με την σέντρα ακριβίας παραλίγο να γίνει και η ζημιά. Έχει την μπάλα. Δεν πέρασε αυτή η παλιά. Με σούτ το Ζήλ. Ντεφούρ. Η σέντρα έχει στόχο το δεύτερο δοκάρι. Έγκαιρη παρέμβαση του παίκτη εδώ. Και τώρα ο Ταμέντι. Συνεχίζει με την μπάλα. Του έκλεψε την μπάλα εδώ. Απλώνουν το παιχνίδι τους και πιέζουν μπροστά. Δεν είναι offside. Συνεχίζει. Επιχειρεί το γέμισμα. Σουτάρει προς το τέρμα. Λίγο ήθελε για να εκμεταλλευτεί με τον καλύτερο τρόπο αυτό το κλέψιμο.
Το μόνο που δεν κατάφερε εδώ ήταν να βάλει γκολ. Κατά τα άλλα ήταν πολύ καλός και στο κλέψιμο της μπάλας και στο πώς έκανε το σουτ. Δεν ήταν τυχερός εδώ. Βαρέλα. Ευκαιρία να το καρφώσει. Θα πάει προς τα μέσα την μπάλα. Θα σουτάρει για γκολ. Αυτή κι αν ήταν ευκαιρία. Το ρολόι δείχνει ότι έχουν περάσει 30 λεπτά στο πρώτο μέρος. Ζωάο Μουτίνιο. Σηκώνει πολύ ψηλά την μπάλα. Παίζεται το παιχνίδι. Δεν είναι offside. Και προσπαθεί να σουτάρει. Ο αμυντικός εδώ ξελάσπωσε την ομάδα του. Μοιάζει με ευκαιρία αυτή. Και βγάζει τον τερματοφύλακά του από φοβερά δύσκολη θέση. Βγαίνουν στην αντεπίθεση. Θα τελειώσει τη φάση. Ξεχύνεται μπροστά. Χάνει μεγάλη ευκαιρία εδώ. Και ο Κριστιάνο Ρονάλντο κάνει σουτ. Αυτή η αντεπίθεση έγινε με ρυθμό χελώνας. Ναι, και έδωσαν και στους αντιπάλους τους πάρα πολύ χρόνο για να αναδιοργανωθούν. Ντεφούρ. Εσχέν. Έχουν ευκαιρία για αντεπίθεση. Έκανε τον αντίπαλο να χάσει το φως του. Με σούτο Ζήλ. Ζωάο Μουτίνιο. Η μπάλα προς τα μέσα. Κριστιάνο Ρονάλντο τώρα. Βγαίνουν γρήγορα μπροστά τώρα. Όχι, δεν περνάει. Λούτσο Γκονζάλες. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Έπαιξαν ωραία το 1-2, αλλά δεν κατάφεραν να κερδίσουν κάτι παραπάνω από ένα χειροκρότημα. Σφύριγμα και λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Οι επιθετικοί περνούν δύσκολη μέρα, όπως και οι λάτρεις του θεαματικού ποδοσφαίρου. Οι άμυνες έπαιξαν πολύ αποτελεσματικά, αλλά πιστεύω θα λυγίσουν στο δεύτερο ημίχρονο. Το μάτς είναι ισόπαλο 0-0. Ελπίζουμε να δούμε κάποια γκολ στο δεύτερο μέρος. Πόρτο εναντίον Ρεάλ Μαδρίτης. Ντεφούρ. Την πήρε. Οταμέντι. Κάνει το γέμισμα προς τα μέσα. Φαντάζομαι βλέπετε κι εσείς πως τους λείπει, συγχωρέστε μου βέβαια την έκφραση, το δολοφονικό ένστικτο που χρειάζεται σε τέτοιες περιπτώσεις. Ντεφούρ. Θα αρπάξει την ευκαιρία. Μαγκαλά. Και τώρα ο Ταμέντι. Χάμες Ροδρίγες. Θέλει να κάνει σέντρα από εδώ. Και κέρδισε φάουλ σε πολύ επικίνδυνο σημείο. Βγάζει τη σέντρα. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Όχι, δεν τα κατάφερε τελικά. Ο αμυντικός ήταν κολλημένος πάνω του, παρόλα αυτά σούταρε, αλλά αστόχησε. Λούτσο Γκονζάλες. Χάμες Ροδρίγες.
στέλνει προς το κέντρο της άμυνας. Μάλλον θα μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερο σε αυτή την ευκαιρία. Παρεμβάλλεται και κλέβει την μπάλα. Παίρνει την κατοχή της μπάλας. Λούτσο Γκονζάλες. Κινείται απειλητικά προς την εστία. Και η αντεπίθεση ξεκινάει. Αλεξάνδρο. Λούτσο Γκονζάλες. Η σημαία του βοηθού μένει κατεβασμένη. Σε εγρήγορση ο Πορκέρο, μαζεύει την μπάλα. Αλεξάνδρο. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Κεφαλιά. Δυστυχώς για αυτούς. Δεν κατάφεραν να συντονιστούν όπως θα ήθελαν. Τεράστια ευκαιρία. Υπέροχη προσπάθεια. Βγάζει τη σέντρα. Και θα μπλοκάρει την μπάλα ο Πορτιέρο. Αυτή κι αν ήταν ευκαιρία. Τη στέλνει πολύ μακριά. Θα εκτελεστεί πλάγι. Θέλει να κινηθεί προς τα εμπρός. Έστειλε την μπάλα στην καρδιά της μεγάλης περιοχής. Κακή απομάκρυνση της μπάλας. Οι πάσες του χρειάζονται περισσότερη προσοχή και φινέτσα. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Κέρδισαν το πλάγιο σε καλή θέση στην αντίπαλη άμυνα. Ακόμα μία αλλαγή τώρα. Κάνει το γέμισμα. Πιάνει την κεφαλιά. Δεν μπόρεσε να τελειώσει τη φάση. Έχασε την ευκαιρία να ανοίξει το σκορ. Στέλνει την μπάλα προς τα μέσα. Πολύ σωστή απόφαση του βοηθού. Ήταν όντως offside. Όμορφες πάσες. Ζωάο Μουτίνιο τώρα. Ευκαιρία. Εσχέν. Μεγάλη ευκαιρία για αντεπίθεση. Καλό πέρασμα. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Για να δούμε, θα προλάβουν να πάνε για κάτι καλύτερο. Λούτσο Γκονζάλες. Και τη σκάβει μπροστά. Δεν είναι offside. Ζωάο Μουτίνιο. Τη διώχνει μακριά. Λίγο έλειψε και θα την έστελνε προς τα δίχτυα. Μένουν 5 λεπτά συν τις όποιες καθυστερήσεις για να βάλει κάποια από τις δύο ομάδες το πρώτο γκολ στο παιχνίδι. Και ποιος ξέρει, ίσως να είναι και το νικητήριο πλέον σε αυτή τη φάση. Συρτή, κάθε την παλιά. Είναι ευκαιρία.
Ξαναδοκιμάζει. Κόρνερ, ωραία προσπάθεια από την άμυνα. Κάνει το γέμισμα. Μπενζεμά. Πιάνει ένα σουτ. Ναι, είναι γκολ. Με αυτή την ενέργεια πήραν το κεφάλι στο σκορ. Αυτή είναι μια πραγματική γροθιά στο στομάχι των αντιπάλων. Αν θέλουν να κάνουν κάτι τώρα, θα πρέπει να βιαστούν. Τα χρονικά περιθώρια στενεύουν απελπιστικά για αυτούς. Ένα απολαυστικό γκολ που δεν βγήκε τυχαία. Μάλλον έχει δουλευτεί πολύ στις προπονήσεις. Εδώ ήταν πράγματι ακαταμάχητοι. Αντάλλαξαν τόσο όμορφα την μπάλα που δεν άφησαν κανένα περιθώριο στους αντιπάλους τους. Προηγούνται. Η ερώτηση είναι αν θα καταφέρουν να αντέξουν στα τελευταία. Και μόλις σφύριξε τη λήξη. Τι να πρωτοπεί κανείς για αυτό τον απίστευτο αγώνα. Ένα είναι σίγουρο. Η καθοριστικότερη στιγμή του ήταν το γκολ που μπήκε στις καθυστερήσεις. Φαινόταν ότι θα έλεγε 0-0, αλλά μπράβο τους. Ανέβασαν στροφές και στο τέλος απέσπασαν τον γκολ που τους άξιζε. Λοιπόν, πριν αφήσουμε το γήπεδο, έχουμε λίγο χρόνο για να ευχαριστήσω τον Γιώργο Θαναηλάκη για την ανάλυση του απόψε.